ομάδων. Να παίξει η ομάδα υπό αυτές τις συνθήκες. Είναι ντροπή, είναι έσχος. Γεια σας. Τι έγινε κύριε Τουπάκο? Με αυτά όλα τα καπνογόνα εδώ, κοιτάξτε τι γίνεται. Τι γίνεται. Είναι ατμόσφαιρα αυτή. Μας κάψανε τον πάγκο. Δεν βλέπετε τι γίνεται. Τι άλλο θέλετε να γίνει. Τι άλλο θέλετε να γίνει. Αυτή είναι τρομοκρατία εδώ πέρα, δεν είναι τίποτα άλλο. Λοιπόν, από τον κύριο Θεοδωρίδη ακούσαμε τις διαμαρτυρίες από πλευράς Ολυμπιακού για την καθυστέρηση αυτή, για τα εκατοντάδες καπνογόνα που άναψαν τις εξέδρες του γηπέδου της Τύπρος και έπεσαν στον αγωνιστικό χώρο. Υποστήριξε ότι υπήρξε και δέχτηκε επίθεση και ο πάγκος του Ολυμπιακός. Ελπίσουμε ότι θα επικρατήσει η ηρεμία. Έγινε νομίζω πάρα πολύ καλή δουλειά και προσπάθεια και από τις δύο πλευρές για να καλυφθούν χαμηλά οι τόνοι. Για πάμε και στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Λοιπόν, σας ακούμε. Μιλήσαμε με τον κύριο Κώστα Ιωσήφιδη, τον κοινικό αρχηγό της αποστολής του ΠΑΟΚ. Δεν θέλει να απαντήσει κάτι σε αυτά τα οποία είπε ο κ. Σάββας Θεοδωρίδης. Μάλιστα. Αυτό που μπορεί να εκφράσουμε ως ελπίδα είναι το συντομότερο εδώ να ξεκινήσει το παιχνίδι, ώστε να μπορέσουμε να ασχοληθούμε αποκλειστικά με το αγωνιστικό κομμάτι, με το μάτς. Με την ελπίδα θα παρακολουθήσουμε ένα πραγματικά πολύ μεγάλο παιχνίδι ανάμεσα στις δύο καλύτερες ομάδες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Η ατμόσφαιρα πάντως έχει καθαρίσει τώρα βέβαια. Ήδη έχει σημειωθεί μια αρκετά σημαντική καθυστέρηση σε ό,τι αφορά την έναρξη του αγώνα. Είμαστε 8 λεπτά μάλλον μετά τις 8. Εδώ βλέπουμε και τον Μίτσελ. Συζητάει και αυτός με τον κύριο Θεοδωρίδη και τον διαιτητή της αναμέτρησης, τον κύριο Μάνταλο. Φαίνεται και ο Ισπανός τεχνικός του Ολυμπιακού να έχει παράπονα και τα συζητάει με τον διαιτητή. Δεν ξέρω αν ακούει ο Δημήτρης Πηλιόπουλος τι λέει ο προπονητής του Ολυμπιακού. Ακούσαμε τι είχε να πει νωρίτερα ο κύριος Θεοδωρίδης. Έχω την εντύπωση ότι περισσότερο τώρα οι άνθρωποι του Ολυμπιακού διαμαρτύρονται για την κατάσταση που επικρατεί πίσω από τον πάγκο της ομάδας.